1, 2, 3, 5, 6, basic turn. Σηκώνω το χεράκι μου στο 3, and 5, 6, 7. Cross body lift. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Basic turn. 5, combination M. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Cross body turn. 3, 4, 5, 6, 7. And 1, 2, 3. Θυμίζουμε, κάνουμε ένα μικρό bounce στο 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 1, 2, 3, κόπα 1, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, and 1, 2, 3, κόπα 2. Κάνουμε basic turn with both hands, 5, 6, 7. Σταματάμε την πλάτη μας στον νόμο, and 5, 6, 7, and 1, 2, cross body lift, 5, 6, 7. Δείτε λίγο εδώ πέρα. Basic turn with both hands, 2, 3, 5, 6, κόπα 2, 1, 2, 3, and 5, 6, 7, and 1, 2, 3. Πάμε για την κόπα 3. Κάνουμε πρώτα μια basic turn with both hands, 5, 6, κόπα 3, 1, 2, 3, and 5, 6, 7, and 1, 2, 3, and 5, 6, 7. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κάνετε υπόκληση μετά, έτσι κάνουμε.